να το μαύρο βάλω, σκυλοκάικα, γι' αυτό το βάζω μπροστά. Ξέρεις πως και εδώ, το έχεις πάρει είδηση. Την κατηφόρα να βάλω. Θα δούνε σε ποιον γραμμό. Κανόνες, Τώρα φοβάμαι λίγο να κατεβαίνω τώρα. Α, εν το είχα δει, άσε με μένα, η κοπέλα. Με τον... Α, Μιμή. Πού να βλέπω μπροστά. Περίμενε, σταμάτα. Για να την πάρω βίντεο, μα μπροσί. Πώς. Δεν μπορώ μωρέ άνθρωπε μου. Μπράβο. Μπράβο. Ωραία, είμαστε στο σωστό δρόμο, Αυτή δεν είναι στα βέλα. Με πέστης εσύ να την απασχολείς.